Μέσα από τις δυσκολίες βρήκα τη δύναμη να ανακαλύψω νέες πτυχές του εαυτού μου, να δοκιμάσω τα όρια της αντοχής μου και να εξελιχθώ ως άτομο. Σε κάθε πτώση υπήρχε ένα σκαλοπάτι για να ανέβω πιο ψηλά. Οι άνθρωποι που πέρασαν από τη ζωή μου έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση αυτής της πορείας. Ο καθένας από αυτούς άφησε το δικό του σημάδι, μια ξεχωριστή σφραγίδα στο μονοπάτι της εξέλιξής μου. Άλλοι με δίδαξαν τη σημασία της υπομονής, άλλοι τη δύναμη της αγάπης και της συγχώρεσης. Μερικοί μου έδειξαν τι σημαίνει αφοσίωση και πίστη, ενώ άλλοι μου έδωσαν πολύτιμα μαθήματα αυτογνωσίας και ανεξαρτησίας. Είμαι ευγνώμων για όλα όσα έμαθα από τους ανθρώπους που βρέθηκαν δίπλα μου, έστω και για λίγο. Κάθε συνάντηση, κάθε συνομιλία, κάθε στιγμή μαζί τους ήταν ένα μάθημα που με βοήθησε να γίνω αυτό που είμαι σήμερα. Από τα λάθη και από τις επιτυχίες, από τις χαρές και τις λύπες. Συνειδητοποιώ ότι η ζωή είναι ένα αδιάκοπο ταξίδι μάθησης και αυτοβελτίωσης. Σας ευχαριστώ όλους, γιατί χωρίς εσάς δεν θα ήμουν αυτό που είμαι. Μέσα από τις δικές σας ζωές βρήκα το νόημα της δικής μου. Μέσα από τις δικές σας εμπειρίες έμαθα να βλέπω τον κόσμο με διαφορετικά μάτια. Σας ευχαριστώ που γίνατε οι δάσκαλοι μου, οι συνοδοιπόροι μου, οι καθηγητές μου σε αυτό το μακρύ αλλά υπέροχο ταξίδι της ζωής. Την αγάπη μου.